Έχουν σταματήσει να κάνουν τη δουλειά που κάνανε. Όχι. Απλώς έχουν αρχίσει να λειτουργούν σε άλλη ταχύτητα από αυτή που θα ήθελες. Θα τα αλλάξουμε. Ναι, θα πρέπει να κάνουμε κάποιες εξετάσεις, να βρούμε μια νέα φόρμουλα, στην οποία ο οργανισμός δεν θα είναι τόσο συνηθισμένος. Καινούργια φάρμακα δηλαδή. Ναι, αν και από ό,τι βλέπω είσαι πολύ καλύτερα. Μάλιστα. Και τι θα γίνει όταν θα συνηθίσω και τα καινούργια φάρμακα? Θα δούμε τότε. Πάντως ο οργανισμός αντιδρά θετικά στην αγωγή. Αυτό είναι καλό. Και πέρα από κάποιες μεμονωμένες κρίσεις, έχουμε καταφέρει να σταθεροποιήσουμε την κατάσταση. Για πόσο? Για όσο. Τα είπαμε αυτά. Το γεγονός ότι έχει περάσει τόσος καιρός χωρίς προβλήματα δεν σε κάνει ευτυχισμένη? Το θέμα είναι πότε θα πεθάνω δηλαδή. Το θέμα είναι το πόσο καλά θα ζεις. Πολύ ενθαρρυντικό αυτό όντως. Μαρινά. Είμαστε ή δεν είμαστε φίλες 20 χρόνια? 30. Έχουμε πει να λέμε την αλήθεια ή όχι? Εσύ μου έχεις επιβάλει αυτόν τον τρόπο. Αχ, κοίτα, το θέμα είναι ότι τώρα τελευταία... Περνάς καλύτερα. Μη φανταστείς τίποτα από όνειρο. Έχεις γνωρίσει κάτι? Εγώ? Μπα. Πού, πώς, πότε? Α, μήπως αυτό είναι που σε ενοχλεί, ότι έχεις παραμελήσει όλο αυτό το θέμα? Ποιο? Το σεξ. Χρόνια τώρα. Ούτε πώς γράφεται η λέξη δεν θυμάμαι. Πολύ απλή λέξη, 3 γράμματα. Αλλά τώρα άσε αυτή την κουβέντα. Εξάλλου που να γνωρίσω κάτι ενδιαφέρον? Όλη μέρα είμαι περικυκλωμένη από πιτσιρίκια. Όταν λες πιτσιρίκια? Πιτσιρίκια, παιδί μου. Φίλοι του γιού μου. Του γιού σου? Ναι. Τι? Τίποτα. Τι τίποτα? Κάτι έχεις στο νου σου εσύ? Ευτυχώς που δεν έχεις κόρη. Τι εννοείς? Ξέρω εγώ τι εννοώ. Δεν καταλαβαίνω. Άστο. Πες τώρα. Πρέπει να φεύγω. Όχι, τι θα πει πρέπει να φεύγω? Ανάβεις φωτιές και φεύγεις, για λέγε. Τι φωτιές, παιδί μου, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Α, ναι. Ναι. Καιρός είναι να το καταλάβεις. Και για σένα απλά είναι δηλαδή? Δεν νομίζω. Για μένα ήταν δύσκολα. Ήταν? Ήταν. Και? Τέλειωσε. Άξιζε? Πολύ. Γι' αυτό σου λέω. Ποτέ μην αγνοείς κάτι που μπορεί να σε κάνει ευτυχισμένη. Δεν υπάρχει. Πάντα υπάρχει.